θα βρεθεί τώρα στο επίκεντρο στην αρχή του τρίτου μέρους το μέλλον της αγροτικής οικονομίας. Η νέα ΚΑΠ 2021-2027, αντιχαλαζικά μέτρα προστασίας και νέοι αγρότες. Θα συνομιλήσουμε για αυτά τα θέματα της συγκεκριμένης ατζέντας με τον κύριο Νίκο Μπουνάκη, πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της Proactive. Κύριε Μπουνάκη, να σας ευχαριστήσω θερμά. Καλησπέρα, εγώ ευχαριστώ την πρόσκληση. Να τα βάλουμε σε μία σειρά. Είναι θέματα τα οποία απασχολούν τους αγρότες της Κρήτης. Να αναφερθούμε και να ξεκινήσουμε βέβαια και με τη νέα ΚΑΠ. Το πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε επιδοτήσεις, χρήματα, τα οποία κατά την προηγούμενη περίοδο χάθηκε. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Πολύ σωστά το λέτε, έχετε δίκιο. Θα ήθελα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, γιατί μεταξύ των άλλων προβλημάτων που αυτή την περίοδο ταλαιπωρούν και αλλαγίζουν την ελληνική κοινωνία, υπάρχει το θέμα της αναδιάρθρωσης, ανασυγκρότησης της κοινή αγροτικής πολιτικής. Τώρα, γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό το θέμα? Γιατί το 40% του μέσου του εισοδήματος των Ευρωπαίων αγροτών εξαρτάται από την κοινή αγροτική πολιτική. Δηλαδή, εξαρτάται από αυτό που γνωρίζουν οι ακροατές μας, οι τηλεθεατές μας, τις άμεσες ενισχύσεις και τα μέτρα στήριξης των αγροτικών επενδύσεων. Σε περιοχές δε και σε κλάδους όπως είναι ο κτηνοτροφικός, αυτή η ενίσχυση μπορεί να φτάνει και το 60% του αγροτικού εισοδήματος. Οπότε καταλαβαίνετε τώρα, βάσει μια περίοδο που συζητείται, η νέα προγραμματική περίοδος, δηλαδή η περίοδος 21-27, η οποία θα καθορίσει σε μεγάλο βαθμό πού θα πάει η αγροτική πολιτική και πώς θα διαμορφωθούν τα αγροτικά εισοδήματα. Κύριε Μπουνάκη, θέλω να αναφερθούμε σε τρεις βασικούς άξονες. Ο ένας άξονας είναι οι προτεραιότητες, ο δεύτερος είναι οι βασικοί στόχοι και ο τρίτος είναι οι προϋπολογισμοί, ο προϋπολογισμός. Να ξεκινήσουμε με τις βασικές προτεραιότητες. Κοιτάξτε να δείτε, όπως είπατε, η νέα κοινή αγροτική πολιτική έχει τους λεγόμενους 9 βασικούς στόχους, που είναι η αύξηση ανταγωνιστικότητας του αγροτικού εισοδήματος, η προστασία του περιβάλλοντος, η εξασφάλιση δίκαιου εισοδήματος για τους αγρότες, με παράλληλη όμως προστασία των τιμών και, διαμόρφωση των τιμών σε τέτοιο ύψος, ώστε να μπορούν και οι καταναλωτές να έχουν πρόσβαση στα τρόφιμα. Μεγάλο βάρος θα δοθεί στην ανανέωση, την ηλιακή ανανέωση των αγροτών μας, και γι' αυτό θα εγκριθούν πολλά σχέδια που έχουν σχέση με προγράμματα νέων αγροτών, αλλά και γενικότερα επενδύσεις που θα εισάγουν γνώση και νέα τεχνολογία στην αγροτική παραγωγή. Αυτό που έχει σημασία όσον αφορά τη χρηματοδότηση που είπατε είναι ότι τα χρήματα που θα δοθούν στην κοινή αγροτική, που θα δοθούν για τη χώρα μας, θα είναι περίπου πάλι γύρω στα 19 δισεκατομμύρια ευρώ για την εξαετία που 21-27, είναι ένα πολύ σημαντικό ποσό, αλλά δεν είναι μειούμενο σε σχέση με το παρελθόν. Σε γενικές γραμμές πρέπει να ξέρουν οι ακροατές μας ότι η κοινή αγροτική πολιτική, που στο παρελθόν ήταν το 70% περίπου του κοινοτικού προϋπολογισμού, αυτό έχει πέσει, έπεσε στην προηγούμενη περίοδο στο 38%, και τώρα θα είναι στο 28% του ευρωπαϊκού προϋπολογισμού. Δηλαδή, παρατηρούμε μια τάση μείωση των χρημάτων που δίδονται στον αγροτικό τομέα. Παρ' όλα αυτά, τα ποσά αυτά παραμένουν σημαντικά. Εδώ όμως πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερο βάρος ως περιφέρεια Κρήτης, γιατί την προηγούμενη προγραμματική περίοδο χάσαμε περίπου το 20%, 18 με 20% των χρημάτων που ερχόταν στην Κρήτη την προηγούμενη περίοδο. Και αυτό γιατί έφυγαν από τα λεγόμενα ιστορικά δικαιώματα μεγάλες καλλιέργειες του νησίου, όπως είναι η ελαιοκαλλιέργεια και η αμπελοκαλλιέργεια. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό τη συζήτηση που γίνεται τώρα, θεωρώ ότι πρέπει όλοι οι παραγωγικοί φορείς της Κρήτης και οι κοινωνικοί και τα επιμελητήρια και οι φορείς των αγροτών και η περιφέρεια να συμμετέχει στη διαμόρφωση του διαλόγου και της διαβούλευσης που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή, ούτως ώστε να μην υποστεί ο προϋπολογισμός που θα έρθει στην Κρήτη, που όπως σας είπα είναι το 40% και σε κάποιες περιπτώσεις το 60% του αγροτικού εισοδήματος, περαιτέρω μείωση. Μάλιστα. Να περάσουμε στην αντιχαλαζική προστασία και στο σκοπό και τους δικαιούχους του μέτρου. Ναι. Ενώ βλέπουμε βέβαια και τις σχετικές κάρτες. Όσο μιλάτε, κύριε Μπουνάκη, δίπλα βλέπουμε και τα στοιχεία οπτικά σε κάρτες.
Ωραία, αυτό πιστεύω βοηθάει και τους τηλεθεατές να καταλάβουν το θέμα για το οποίο συζητάμε. Όπως σας είπα προηγουμένως, ένα από τα στοιχεία της νέας κοινή αγροτικής πολιτικής, εδώ βέβαια να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές ότι τα προγράμματα που θα τρέξουν μέχρι και τέλος του χρόνου αφορούν την προηγούμενη προγραμματική περίοδο. Είναι δηλαδή η ολοκλήρωση της προηγούμενης κοινή αγροτικής πολιτικής. Αλλά είναι προγράμματα που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί το πρώτο που θα δούμε σήμερα αφορά τα ζητήματα της κλιματικής αλλαγής. Έχουν βιώσει η παραγωγή μας και όλοι ζούμε μια αλλαγή στο κλίμα και φαινόμενα κλιματικά τα οποία δεν τα είχαμε ζήσει στο παρελθόν. Με σοβαρότατες επιπτώσεις στον πρωτογενή τομέα. Και πολύ καλά κάνετε και το αναφέρετε. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Λοιπόν, σκοπός και δικαιούχοι μέτρων, βέβαια. Τα οποία μπορεί η επιδότηση αναστρέμα, προσέξτε, να φτάσει μέχρι επιλέξιμες δαπάνες μέχρι και 3.000 ευρώ, με μια επιδότηση τάξη του 80% για να δημιουργήσει, για να μπορέσουν οι καλλιέργειες να προστατευτούν από το χαλάζι, τη βροχή, τον άνεμο. Υπάρχει δηλαδή η λεγόμενη αντιχαλαζική και αντιβροχική προστασία. Αυτό το πρόγραμμα θα είναι ανοιχτό μέχρι και το καλοκαίρι. Δηλαδή έχει ανοίξει, τρέχει, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τους παραγωγούς. Καλό όμως είναι να γνωρίζουν οι παραγωγοί μας ότι είναι πολύ σημαντική επιδότηση και δημιουργώντας αυτές τις επενδύσεις μας δίνει τη δυνατότητα και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα που θα είναι μια χειρουργία ακριβίας, δηλαδή να δημιουργήσουμε μικροπεριβάλλοντα στα οποία θα έχουμε ελεγχόμενες συνθήκες καλλιέργειας, ώστε και να προστατεύουμε την καλλιέργειά μας, αλλά και να μπορούμε να διαμορφώνουμε ανάλογα με το προϊόν που έχουμε συνθήκες για την προήμιση οψίμησης της παραγωγής. Αλλά το βασικό, όπως σας είπα, είναι η προστασία της παραγωγής μας από κλιματικά φαινόμενα. Βέβαια. Τα οποία δημιουργήσαν προβλήματα στο παρελθόν. Να φέρουμε κάποια παραδείγματα με ανώτατες επιλέξιμες δαπάνες εγκαταστάσεων για κάποιες συγκεκριμένες καλλιέργειες. Ναι, εδώ παραδείγματος χάρη στο Αμπέλ, που είναι μια καλή που μας ενδιαφέρει, μπορεί η ανώτατη επιδότηση να φτάσει μέχρι και 3.100 ευρώ το στρέμα. Ναι. Ξεκινώντας, ανάλογα δηλαδή αν πρέπει να γίνει εγκατάσταση όλης της... να γίνει όλη η εγκατάσταση, δηλαδή από την υποδομή μέχρι και την υποστήλωση που χρειάζεται ακόμα και την κάλυψη, αλλά μπορεί να ξεκινήσει από 630 δραχμές στο στρέμμα, δηλαδή κάποιος παραγωγός που έχει τις υποδομές για την υποστήλωση δεν είναι ανάγκη να μπει σε μια τόσο μεγάλη επένδυση, μπορεί να μπει σε μια μικρότερη επένδυση και να καλύψει να καλύψει τις ανάγκες του σε προστασία. Δηλαδή ξεκινά από 630 ευρώ το στρέμμα και μπορεί να φτάσει μέχρι και 3.100. Μάλιστα. Να περάσουμε τώρα σε ένα θέμα το οποίο αφορά πολλούς και αναφέρομαι στην εγκατάσταση νέων αγροτών. Το πρόγραμμα των νέων αγροτών, όπως σας είπα, είναι έχει ένα πρόγραμμα με μεγάλη δημοφιλία, γιατί δίνει μια εφάπαξ επιδότηση που μπορεί να φτάσει μέχρι 40.000 ευρώ, αναδικαιούχο. Το πρόγραμμα αυτό είναι σε διαβούλευση, δεν έχει δηλαδή ανοίξει ακόμα. Το περιμένουμε να ανοίξει σε περίπου σε ένα μήνα. Θα αφορά όλους τους παραγωγούς ή όσοι θέλουν να γίνουν παραγωγοί μέχρι 40 ετών, που νέοι οι οποίοι θέλουν να ενταχθούν να μπουν στο αγροτικό εισόδημα, να μπουν στην αγροτική παραγωγή. Και θα έχουν βέβαια κάποιες συγκεκριμένες προϋποθέσεις για να εγγραφούν και στο Μητρό Αγροτών και Αγροτικών Εκμεταλλεύσεων, σωστά κύριε Μπουνάκη? Ναι, υπάρχουν αυτές τώρα, να μην πούμε σε λεπτομέρειες, είναι οι λεγόμενες τυπικές αποδόσεις. Μπορούμε, χωρίς να υπάρχει κάποια επιβάρυνση, να ενημερώσουμε οποιοδήποτε από τους ακροατές μας ακούει, μπορεί να έρθει σε επαφή με την εταιρεία μας, να ενημερώσουμε. Υπάρχει ήδη μεγάλο ενδιαφέρον για αυτό το πρόγραμμα, γιατί δίνει, εκτός του ότι δίνει τη δυνατότητα στους νέους που θέλουν να ασχοληθούν με τον αγροτικό τομέα ή κάποιους που θέλουν να αλλάξουν δραστηριότητα επαγγελματική ή να ενισχύσουν το εισόδημά τους και να ασχοληθούν με τον αγροτικό τομέα, να πάρουν αυτά τα πρώτα χρήματα εγκατάστασης, 40.000 ευρώ. Και το σημαντικότερο είναι ότι στη συνέχεια όσοι ενταχθούν σε αυτό το πρόγραμμα
έχουν προτεραιότητα και έχουν τη δυνατότητα, παίρνοντας υψηλότερη βαθμολογία, να ενταχθούν στα επόμενα προγράμματα του προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης, όπως είναι τα σχέδια βελτίωσης που γνωρίζουν οι ακροατές μας ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα έχει σχέση με την αγροτική ανάπτυξη. Όσοι έχουν μπει στα προγράμματα του νέου αγρότη έχουν προτεραιότητα σε αυτό. Οπότε καταλαβαίνετε, επειδή είμαστε σε μια περίοδο που ο κόσμος και λόγω της πανδημίας και λόγω της συνολικότερης κατάστασης που υπάρχει ενδιαφέρεται για μια νέα επαγγελματική αρχή και προοπτική, ο πρωτογενής τομέας, αν μπει και όπως είναι σήμερα, ειδικά στην Κρήτη, έχει τεράστιες δυνατότητες ανάπτυξης, έχει μεγάλα συγκριτικό πλεονεκτήματα τα οποία ακόμα δεν τα έχουμε αξιοποιήσει, όπως είναι η βελτίωση των προϊόντων μας, η στήριξη του branding της Κρήτης, η επωνυμία των προϊόντων, η βελτίωση της ποιότητας και η βελτίωση των διαδικασιών προώθησης στις διεθνείς αγορές. Ναι. Πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια ο αγροτικός τομέας θα δώσει πολύ σημαντικές δυνατότητες για οικονομική ανάπτυξη αλλά και για βελτίωση του εισοδήματος και των σημερινών αγροτών παραγωγών αλλά και όσων επιθυμούν να δημιουργήσουν μια σωστή επιχείρηση να ασχολείται με τον αγροτικό τομέα. Κύριε Αμπουνάκη, κρατώ εγώ την οικονομική ενίσχυση και θέλω να επαναλάβω κάποια στοιχεία. Διορθώστε με αν κάνω κάπου λάθος. Το ποσό ενίσχυσης θα διαμορφώνεται από 35.000 έως 40.000 ευρώ. Ως εξής, βασικό ποσό ενίσχυσης θα είναι τα 35.000 ευρώ, το οποίο μπορεί βέβαια να προσαυξηθεί αθρηστικά κατά 2.500 ευρώ για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Σωστά? Ναι. Δεν είναι μικρό το ποσό. Το ποσό είναι πολύ σημαντικό. Θέλω να σας πω ότι ακόμα αυτά είναι τα πρώτα στοιχεία που έχει δώσει το Υπουργείο, γιατί σας λέω ότι είναι σε διαβούλευση το συγκεκριμένο μέτρο. Αλλά σε γενικές γραμμές, σε αυτά τα ποσά θα κυμανθεί η ενίσχυση. Και ξαναλέμε ότι είναι μια ενίσχυση η οποία δεν χρειάζεται. Δηλαδή, όταν ο νέος παραγωγός έχει συγκεκριμένα κριτήρια, μπορεί να ενταχθεί χωρίς να είναι υποχρεωμένος να προσκομίσει κάποια δικαιολογητικά. Στη συνέχεια, βέβαια, είναι υποχρεωμένος να παρακολουθήσει, να μείνει για 6 χρόνια στο επάγγελμα, να παρακολουθήσει κάποια σεμινάρια τα οποία θα τον καταστήσουν ικανό να ανταποκριθεί στις σημερινές αυξημένες ανάγκες και απαιτήσεις που έχει στο αγροτικό επάγγελμα. Και θα τον βοηθήσουν πάρα πολύ στη συνέχεια να μπει σε νέου τύπου προγράμματα, να επιδοτηθεί για να επενδύσει και να εξυγχρονίσει την αγροτική του εκμετάλλευση. Κύριε Μπουνάκη, ερώτηση. Το ποσό των 40.000 ευρώ καταβάλλεται τμηματικά? Σε αυτές τις περιπτώσεις τι γίνεται? Καταβάλλεται τμηματικά. Καταβάλλεται τμηματικά, αλλά σε μικρό χρονικό διάστημα σε σχέση με την έγκριση του προγράμματος. Αν πάνε όλα καλά, που συνήθως πάνε όλα καλά. Μάλιστα. Και όποιος έχει οποιαδήποτε απορία, να το ξεκαθαρίσουμε, να το πούμε, μπορεί να απευθυνθεί σε εσάς. Ναι. Στη Λεωφόρο Δημοκρατία, στα τηλέφωνα της εταιρείας, μπορεί εύκολα να μας βρει. Να δώσουμε όποιες πληροφορίες χρειάζονται, διευκρινήσεις για τα συγκεκριμένα μέτρα αλλά και γενικότερα για το πώς πρέπει να προσαρμοστεί και ποιες είναι οι αλλαγές που θα πρέπει να κάνει μια αγροτική εκμετάλλευση, ναι, προκειμένου να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις που έρχονται στον αγροδιατροφικό τομέα. Κύριε Μπουνάκη, τι κρατάμε από τη σημερινή κουβέντα? Ότι υπάρχουν επιλογές και υπάρχει και προοπτική. Υπάρχει προοπτική στον πρωτογενή τομέα. Υπάρχει και ο πρωτογενής τομέας μπορεί να δώσει διέξοδο στην οικονομική ανάπτυξη. Θα υπάρχουν όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Αρκεί να υπάρχουν ιδέες και όρεξη για δουλειά και τη δημιουργία μιας νέας επιχειρηματικότητας στον αγροδιατροφικό τομέα. Μάλιστα. Κύριε Μπουνάκη, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.